Γεια σας. Στο προηγούμενο επεισόδιο μιλήσαμε για τα οικονομικά συστήματα, τα οποία στην ουσία είναι και πολιτικά συστήματα και κοινωνικά συστήματα. Γιατί είναι αλληλένδετες και οι οικονομίες και οι κοινωνίες και η κάθε χώρα εφαρμόζει τελικά τελείως διαφορετικά το ίδιο σύστημα, ας πούμε, γιατί παίζει ρόλο πώς είναι και ο λαός της, πώς ακριβώς οι πολιτικοί της εφαρμόζουν τις πολιτικές και τις οικονομίες αυτών των συστημάτων. Το σίγουρο είναι ότι εκ του αποτελέσματος βλέπουμε αν αυτά τα συστήματα πετυχαίνουν ή όχι. Γιατί η βασικότερη προϋπόθεση είναι η παρατήρηση στο χρόνο, οι μετρήσεις, η καταγραφή, τα στατιστικά στοιχεία, ώστε να βγάλεις τελικά συμπεράσματα. Από την αρχή δεν ξέρεις, θεωρίες κάνεις, υποθέσεις και βλέπεις αν τελικά θα πετύχουν. Στη σημερινή παγκόσμια κατάσταση, την τωρινή, κυριαρχούν τρεις οικονομικές θεωρίες, χοντρά μπορούμε να πούμε. Η μία βασίζεται στον Keynes, έναν οικονομολόγο του 20ου αιώνα, ο οποίος και από εκεί βγήκε και ο Keynesianismός, που λέμε βάσει της θεωρίας του, ο οποίος τι έλεγε? Έλεγε ότι στις περιπτώσεις κρίσης ή όταν η οικονομία αρχίζει και ζορίζεται, εκεί πρέπει να παρεμβαίνει το κράτος δραστικά και να ανακατανέμει τον πλούτο, να τον αναδιανέμει, να ξεκινάει δηλαδή το κράτος να κάνει επενδύσεις και να τονώνει την αγορά προκειμένου να μην γίνει τελικά η κρίση πρόβλημα και να μην χαλάνε οι οικονομίες. Ο άνθρωπος, υποτίθεται, ήταν της κλασικής οικονομικής θεωρίας, της ελεύθερης αγοράς, του καπιταλισμού κλπ. Αλλά έβλεπε την ανάγκη ότι πρέπει να παρεμβαίνει το κράτος. Δηλαδή στην ουσία πάλι στο κράτος στηρίζονται όλοι. Δηλαδή λέμε ωραία καπιταλισμός, να κάνουμε ελεύθερα ό,τι θέλουμε και αυτά, αλλά όποτε ζοριζόμαστε να έρχεται το κράτος να μας σώνει στην ουσία. Όταν το κράτος λειτουργεί και είναι επιχειρηματίας, υποτίθεται, όπως πρεσβεύει ο σοσιαλισμός ή ο κομμουνισμός, είναι απαράδεκτο και δεν είναι σωστό. Αλλά όποτε είναι να σώσουμε τις τράπεζες και κάποια χρηματοπιστωτικά ιδρύματα, ευχαρίστως να παρεμβαίνει το δημόσιο δηλαδή και το κράτος, δηλαδή στην ουσία οι πολίτες να πληρώνουν τις ζημιές και τα κέρδη, όταν υπάρχουν, να τα παίρνουν μόνοι τους οι ιδιώτες, οι κάτοχοι αυτών των εταιριών και των τραπεζών. Το δεύτερο σύστημα το οποίο κυριαρχεί είναι το σύστημα του μονεταρισμού, το οποίο το πρέσβευε ο Φρίντμαν, δεύτερος, ας πούμε, σε σειρά οικονομολόγος αξίας του 20ου αιώνα. Υπήρχε και κόντρα μεταξύ αυτών των δύο, ο οποίος αυτός πρέσβευε πάλι ότι όταν ζοριζόμαστε και πλησιάζουμε σε οικονομική κρίση, να παρεμβαίνει πάλι το κράτος μέσω της τράπεζας της κεντρικής, η οποία διαφωνούσε βασικά αυτό στην ύπαρξη κεντρικής τράπεζας, αλλά τη δεχόταν αυτό, τελικά υπήρχε, τη Fed συγκεκριμένα, την Αμερικάνικη Ομοσπονδιακή Τράπεζα, και έλεγε ότι πρέπει να παρεμβαίνει το κράτος μέσω της τραπέζης και να τυπώνει χρήμα. Δηλαδή να αυξάνει το χρήμα στην αγορά, να υπάρχει πιο μεγάλη ρευστότητα, για να γίνουν δηλαδή πάλι παρέμβαση κρατική. Δηλαδή όλα αυτά είναι καπιταλιστικά συστήματα και θεωρίες οικονομικές, οι οποίες το κράτος το βρίζουν όλη μέρα, δεν το θέλουν όλη μέρα, αλλά όποτε υπάρχει πρόβλημα να χάσουν κάποια λεφτά γιατί η οικονομία θα γυρίσει ανάποδα που λέμε, ευχαρίστως το θέλουν να παρεμβαίνει προκειμένου να τους σώζει. Το σημερινό επεισόδιο είχα πει θα αναφέρεται στην παγκοσμιοποίηση. Αυτό είναι η τρίτη οικονομική θεωρία, η οποία υπάρχει από το 1700, ας πούμε, το σύστημα του μερκαντιλισμού. Δηλαδή στην ουσία μερκαντιλισμός είναι αυτό που εφαρμόζει η Γερμανία και δεν έχει σχέση με τη λέξη Μέρκελ, ας πούμε. Η λέξη σημαίνει εμποροκρατία. Δηλαδή η παγκοσμιοποίηση, η οποία υπάρχει, εξελίσσεται και θα εξελίσσεται, βασίζεται στο σύστημα της εμποροκρατίας. Δηλαδή προσπαθούμε να βγάλουμε λεφτά στη χώρα μας εξαιτίας των εμπορικών συναλλαγών μας με τις άλλες χώρες,
Με λίγα λόγια, οι εισαγωγές μας είναι μικρότερες από τις εξαγωγές μας και δημιουργούμε κέρδος από αυτή τη διαφορά. Η Γερμανία θέλει να μας βάλει σε αυτό το σύστημα όλους, γιατί βλέπει ότι στην ίδια δουλεύει. Βέβαια στην ίδια δουλεύει, όπως προανέφερα σε επεισόδια, γιατί το νόμισμα το οποίο ευρίσκεται το ευρώ, όπως και πριν το μάρκο το οποίο ήταν, είναι ισχυρά νομίσματα. Δηλαδή τα ισχυρά νομίσματα παγκοσμίως σημαίνει ότι από χώρες με ανίσχυρα νομίσματα, αδύναμα, μπορούν να αγοράζουν πολλές πρώτες ύλες φτηνά, προκειμένου να δουλεύει η βιομηχανία αυτών των χωρών. Άρα άμα έχεις φτηνό κόστος όσον αφορά πρώτες ύλες και τα προϊόντα σου είναι τεχνολογικής αξίας υψηλής, που σημαίνει διατηρούν την τιμή τους όταν τα πουλάς, δεν πέφτει η τιμή δηλαδή π.χ. της BMW, της Mercedes, επειδή η Skoda ή η Toyota ανέπτυξε άλλο αυτοκίνητο, γιατί απευθύνονται σε διαφορετικό κόσμο. Άρα η τιμή τους των υψηλά τεχνολογικών προϊόντων δεν πέφτει, που σημαίνει το σκληρό νόμισμα βγάζεις πολλά λεφτά. Έχεις και φθηνές ύλες, άρα το περιθώριο κέρδους σου είναι πολύ μεγάλο. Επομένως η Γερμανία, όταν έχει τρομερές εξαγωγές τεχνολογικού υψηλού προϊόντος και τρομερά φθηνές εισαγωγές πρώτων υλών, σίγουρα δημιουργεί μία διαφορά πλεονασματική. Αυτό είναι το πλεόνασμα των συναλλαγών, το οποίο τη βοηθάει, παραδείγματος χάρη, να χρησιμοποιεί αυτά τα λεφτά για να τα δανείζει στους άλλους. Δηλαδή να βγάζει λεφτά και από το δανεισμό. Στην Ευρώπη θέλει να μας βάλει στο ίδιο σύστημα όλους, ενώ έχουμε ας πούμε 28 χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και 19 στην Ευρωζώνη που χρησιμοποιούν το ευρώ, από τις οποίες οι 15-14 δεν είναι τόσο ισχυρές βιομηχανικές χώρες όπως η Γερμανία, που σημαίνει πιο πολύ βασίζονται στις πρώτες ύλες σαν έσοδα. Δηλαδή η Ελλάδα πουλάει πρώτες ύλες, αγροτικά προϊόντα, κτηνοτροφικά, ορυκτά, μέταλλα κλπ. Βέβαια η Γερμανία δεν αγοράζει από εμάς. Αγοράζει από τρίτες χώρες, οι οποίες είναι σίγουρα πιο φθηνές αφού έχουν άλλο νόμισμα εκτός από το ευρώ. Δηλαδή το ευρώ στην Ελλάδα δεν προσφέρει τίποτα, γιατί ούτε η υψηλή τεχνολογία έχει η Ελλάδα, όπως είπα, ούτε οι πρώτες ύλες της έχουν τέτοιες τιμές που να είναι ανταγωνιστικές προκειμένου να τις αγοράσει ο Γερμανός, ο Βέλγος, ο Γάλλος, ο Ολλανδός, που έχει υψηλή βιομηχανία και τεχνολογία. Άρα στις χώρες αυτές, όπως η Ελλάδα, δημιουργούνται ελλείμματα στα ισοζύγια πληρωμών και συναλλαγών των τρέχουσών, τα εξωτερικά με τα εσωτερικά ισοζύγια. Δηλαδή μία χώρα είναι πλεονασματική στην Ευρώπη, ενώ μία άλλη είναι ελλειμματική. Εκεί θα μπορούσε να διορθωθεί αν η Γερμανία π.χ. αύξηνε τους μισθούς των Γερμανών πολιτών, των μισθωτών, και αυτοί αγοράζαν πιο πολλά προϊόντα, και η Γερμανία δεν αγόραζε μόνο από τρίτες χώρες, αλλά αγόραζε πρώτες ύλες από χώρες όπως η Ελλάδα, η Πορτογαλία, η Ισπανία, η Ιταλία. Αυτά τα πλεονέσματα που δημιουργεί εις βάρος μας, γιατί σε εμάς τελικά πουλάει τεχνολογία, είπαμε υψηλή, πάμε και αγοράζουμε τα αυτοκίνητά τους. Διώχνουμε δηλαδή το συνάλλαγμα το δικό μας, αυτοί βγάζουν συνάλλαγμα, αγοράζουν από τρίτους τις πρώτες ύλες και όχι από εμάς, ενώ αν τις αγοράζαν από εμάς, μέρη του πλεονάσματος, του δικούς τους, που σε εμάς είναι ελλείμματα, θα επιστρέφανε. Θα υπήρχε μια ισορροπία. Γιατί έχετε υπόψη, παγκοσμίως, σε όλες τις χώρες, τα πλεονάσματα με τα ελλείμματα όλων των χωρών είναι πάντα 0. Δηλαδή, κάποιες χώρες έχουν πλεονάσματα και κάποιες άλλες έχουν ελλείμματα στις συναλλαγές τους τις εξωτερικές. Το άθροισμα όμως είναι πάντα 0. Που σημαίνει, για να πορεύεται η οικονομία σωστά, πρέπει οι πλεονασματικές χώρες να μεταφέρουν αυτά τα πλεονάσματα στις ελλειμματικές χώρες, προκειμένου να υπάρχει μια ισορροπία στο σύστημα. Αυτό γίνεται συνήθως με τις χώρες που έχουν ελλείμματα, μειώνοντας, υποτιμώντας τα νομίσματά τους, προκειμένου να γίνουν πιο ανταγωνιστικές στις εξαγωγές τους, για να μπορούν να ισορροπούν την οικονομία παγκοσμίως πλέον. Δηλαδή είναι τεμάχιο 1 τα πλεονάσματα με τα ελλείμματα όλων των χωρών και έχει πάντα άθροισμα 0. Το σύστημα αυτό της μποροκρατίας ξεκίνησε στην ουσία, γιατί το σημερινό επεισόδιο είπαμε είναι για την παγκοσμιοποίηση, η οποία
στην ουσία ποια είναι? Είναι η αποικιοκρατία του 15ου και μετά αιώνων, η οποία έχει εξελιχθεί πλέον σε όλες τις χώρες να μπορούμε να διαθέτουμε τα προϊόντα μας. Να μην υπάρχει χώρα η οποία να έχει προστατευτισμό, δηλαδή να περιορίζει την εισρωή εισαγωγών από άλλες χώρες με διάφορους φόρους ή νόμους, και γενικά η οικονομία να είναι παγκοσμίως ελεύθερη όσον αφορά τις συναλλαγές σε προϊόντα και εμπορεύματα. Η παγκοσμιοποίηση, βέβαια, έτσι όπως τη χρησιμοποιούν κάποιοι πάλι, γιατί προφανώς είπαμε όλα είναι θέματα στρατηγικής και τι στόχο έχει ο καθένας, κάνουν και περαιτέρω και άλλες, έχει και άλλες τελικά συνέπειες. Δεν είναι μόνο τα εμπορεύματα που πουλάμε κλπ. Γιατί τα κεφάλαια, φανταστείτε, όταν εγώ μπορώ να πηγαίνω τα κεφάλαιά μου σε οποιοδήποτε χώρα του κόσμου η οποία προσφέρει εκείνη τη στιγμή τα καλύτερα επιτόκια, που σημαίνει ότι θα βγάλω πιο πολύ κέρδος, και σημαίνει τονώνω την αγορά της χώρας αυτής αφού μπαίνουν κεφάλαια. Όταν μετά κάποιες άλλες χώρες ανεβάζουν αυτές τα επιτόκια γιατί θέλουν να είναι πιο ανταγωνιστικές, παίρνω τα κεφάλαιά μου από την προηγούμενη χώρα και τα πάω στην επόμενη χώρα. Στην ουσία δεν κάνω τίποτα εγώ σε αυτές τις χώρες να τις βοηθήσω όσον αφορά την πραγματική τους οικονομία. Στην ουσία κερδοσκοπώ εγώ. Δηλαδή βρίσκω πού είναι τα καλύτερα για να βάλω τα κεφάλαιά μου με τις καλύτερες αποδόσεις και πηγαίνω πέρα δόθε τα κεφάλαιά μου ανά τον κόσμο όπου βρω το μεγαλύτερο κέρδος. Αυτό είναι για να βγάζω κάποιο κέρδος. Τις χώρες δεν τις βοηθάει σε κάτι. Δεν τους προσφέρει κάτι. Δεν είναι η πραγματική οικονομία. Η πραγματική οικονομία, είπαμε, πρέπει τα λεφτά και τα οποία εισραίουν από οποιαδήποτε μορφή και από οπουδήποτε, θα πρέπει να δημιουργούν θέσεις εργασίας, να ανοίγουν δουλειές, ώστε ο κόσμος παίρνοντας λεφτά να χαλάει λεφτά, να υπάρχει ζήτηση σε προϊόντα, να υπάρχει κατανάλωση, να κινείται η αγορά κλπ. Αυτό είναι η πραγματική οικονομία. Όταν μπαίνουν τα λεφτά, απλώς βγάζουν τις αποδόσεις τους και φεύγουν. Μέχρι και χώρες καταστρέφονται όταν φύγουν όλα τα λεφτά τους και λέμε έχουν κρίσεις. Αυτά θα τα δούμε όμως πώς ακριβώς γίνονται στην πορεία. Για να μιλήσω για την εμποροκρατία, τον μερκαντιλισμό, τον οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή παγκοσμίως και τον εφαρμόζει η Γερμανία και θέλει να τον προωθήσει σε εμάς, τους υπόλοιπους, χωρίς να έχουμε τα ίδια οικονομικά στοιχεία με τη Γερμανία ή τις ίδιες βιομηχανίες και τεχνολογίες, στην ουσία ξεκίνησε από την αναζήτηση στην Ευρώπη αγορών προκειμένου να πουλάνε οι ευρωπαϊκές χώρες του 1500, του 1400 τα προϊόντα τους. Κάποια στιγμή γέμισε η αγορά από τα προϊόντα, δεν είχαν που να τα πουλήσουν. Θέλανε αφενός και καινούριες αγορές να τα πουλάνε, αλλά παράλληλα και καινούρια είδη πρώτων υλών, προϊόντων να τα βάλουν στην αγορά ώστε να φρεσκάρουν, να ανανεώσουν το αγοραστικό ενδιαφέρον. Ήρθαν σε επαφή με τις χώρες της Ανατολής, δηλαδή την Κίνα, την Ινδία κλπ. Ο Μάρκο Πόλο είναι ο κλασικός που λέμε, άνοιξε τη διαδρομή. Φέρανε το μετάξι, φέρανε κάποια εμπορεύματα τα οποία δεν υπήρχαν στην Ευρώπη, γιατί δεν τα έφτιαχνε κανένας, γιατί δεν είχε κανένας αυτές τις πρώτες ύλες και τη τεχνολογία. Οπότε ξεκίνησε μια αναζήτηση παγκοσμίως τώρα πώς θα πλησιάσουμε προς την Ανατολή, να βρούμε νέους δρόμους κλπ. Τολμηροί θαλασσοπόροι, όπως ας πούμε ο Κολόμβος, που σκεφτόντουσαν ότι αν φύγω προς τα δυτικά θα πετύχω την Ανατολή, αφού υποτίθεται μάθαμε επιτέλους τότε ότι η γη είναι στρογγυλή. Ξεκινώντας βρήκε την Αμερική τελικά. Βρίσκοντας στην Αμερική βρήκαν και κάποιους άλλους λαούς, οι οποίοι ήταν κανένα 2, 3, 5, 10 αιώνες πίσω σε τεχνολογία από ότι οι Ευρωπαίοι. Και προφανώς οι Ευρωπαίοι, δεν το συζητάμε, ξεκινήσανε να κατακτήσουν αυτές τις περιοχές, να πάρουν το πλούτο το καινούριο που βρήκανε, προκειμένου να τον προωθήσουν στις χώρες τις κεντρικές. Δηλαδή, μετά το 1500 που ανακαλύφθηκε, ας πούμε, η Αμερική, έχει ξεκινήσει ένας απίστευτος αγώνας. Ποιος θα πρωτοκαταλάβει τις νέες χώρες και τα νέα εδάφη που βρήκανε στην Αμερική.
αυτή είναι η αρχή, η πρώτη στην ουσία της παγκοσμιοποίησης, η αποικιοκρατία. Έχω κάποιους χάρτες, ας πούμε, να σας δείξω. Ας πούμε πως ήταν το 1700 ο κόσμος όσον αφορά τις αποικίες. Εδώ βλέπετε με το πράσινο χρώμα την Βρετανική Αυτοκρατορία, την Αγγλία που λέμε, η οποία πήγε προς τον Καναδά, στο Οντάριο, Κεμπέκ κλπ. Και παράλληλα ξεκίνησε και κάποιες αποικίες στην ανατολική ακτή των σημερινών Ηνωμένων Πολιτειών, που αργότερα δημιουργήθηκαν οι λεγόμενες 13 πολιτείες στην αρχή, που μετά άρχισαν να αναξαρτοποιούνται. Η Γαλλική πάλι Αυτοκρατορία και αυτή ξεκίνησε, έπιασε κομμάτι του Καναδά και προσχώρησε προς τα εδώδυρα της Αμερικής. Οι Ισπανοί με το πορτοκαλί χρώμα πήγανε προς την Κεντρική Αμερική και την Νότιο Αμερική. Στην ουσία εξοντώσανε ό,τι βρήκαν και δεν βρήκανε από πληθυσμούς, Αζτέκους, Ίνκας κλπ. Δίνανε χάντρες και καθρεφτάκια που λέμε και πέρανε χρυσός ο οποίος ήταν άφθονος σε αυτές τις περιοχές, και τον είχαν βγάλει και τον χρησιμοποιούσαν σε κατασκευή κοσμημάτων κλπ. Οι ηθαγενείς αυτοί, και φέρνανε τόσο χρυσό, ας πούμε, πίσω στην Ισπανία, που δημιουργήσαν τόσο πληθωρισμό με το χρυσό, δηλαδή που δεν άξιζε πλέον ο χρυσός, έτσι όπως το κάνανε. Τότε ήταν, ας πούμε, η λεγόμενη Ισπανική Αρμάδα, ας πούμε, που παίρναγε μια φορά το χρόνο από όλες τις αποικίες και φόρτωνε χρυσό. Μιλάμε τώρα για 20, 30, 40 πλοία, ας πούμε, φορτωμένα χρυσό, που επιστρέφανε πάλι πίσω στην Ισπανία. Παράλληλα και οι Πορτογάλοι, μεγάλοι αποικιοκράτες και αυτοί πήγαν περισσότερο στη Νότια Αμερική, τη σημερινή Βραζιλία, γι' αυτό μιλάνε, ας πούμε, πορτογέζικα στην Βραζιλία. Παράλληλα πήγαν όμως και στην Αφρική και στις δύο πλευρές, και Ανατολική και Δυτική Αφρική, όπως και οι Ολλανδοί, οι οποίοι Ολλανδοί πήγανε με το κόκκινο χρώμα που βλέπετε στην Καραϊβική και στη Νότια Αμερική, καθώς και στις Ινδονησίες, στη Γεϊλάνη, στις Ανατολικές Ινδίες όπως τα λέγανε, και επικίσανε και το ακροτήριο της Καλής Ελπίδος, που από εκεί ξεκίνησε η Νότιος Αφρική, η χώρα η σημερινή που υποτίθεται απελευθερώθηκε επιτέλους. Θα τα δούμε αυτά ιστορικά κιόλας πώς εξελίσσονται, αλλά βλέπετε το χάρτη τελικά ότι είχαν απλωθεί σε όλα τα νέα μέρη που βρίσκανε, σε μια φρενήρη κούρσα κυριαρχίας και αποικιοκρατίας. Εδώ είναι, ας πούμε, το 1800 τώρα, πώς είχαν εξελιχθεί, γιατί ξεκινάει για πολέμους και μεταξύ τους. Ποιος θα πρωτοπάρει τα περισσότερα πράγματα. Σε σχέση με τον προηγούμενο χάρτη, ας πούμε, δείτε την Ισπανία τώρα, τι είχε καταλάβει τελικά σαν μέρη περισσότερα. Ενώ, ας πούμε, το Ηνωμένο Βασίλειο έχασε, ας πούμε, την Αμερική, ξεκίνησε η ανεξαρτησία των Ηνωμένων Πολιτειών, που είναι εδώ με το ροζ χρώμα. Οι Γάλλοι περιοριστήκαν πάρα πολύ με το μπλε. Οι Πορτογάλοι επεκταθήκαν στα σημεία πάλι τα οποία ήταν και πήγανε τώρα και στην Ινδία σε ορισμένα μέρη. Η Ολλανδία περίμενε εκεί που βρισκόταν και άρχισε να μπαίνει και στο πλαίσιο η Ρωσική Αυτοκρατορία και η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Το 1900 έχουν βρει τώρα την Αφρική σαν το νέο χρυσό μαλλοδέρας που λέμε, και έχουν πέσει πάνω της σαν τα κοράκια, προκειμένου να την αποικήσουν και να την εκμεταλλευτούν κλπ. Οι μεγάλες αποικιοκρατικές χώρες τώρα της Αφρικής είναι η Γαλλία, η Αγγλία, ξεκινάει σιγά σιγά η Ιταλία, και είναι και οι Βέλγοι
οι οποίοι αρχίζουν και συμμετέχουν σε Κονγκό κλπ. Εδώ είναι ένας έτσι χάρτης που δείχνει πώς περίπου ήταν πάλι το 1900 σε άλλη χρωματική ανάλυση. Δηλαδή βλέπετε η Γαλλία έχει πολύ μεγάλο μέρος Αφρικής, οι Άγγλοι έχουν πάρει και την Ινδία πλέον και έχουν απλωθεί πολύ. Στην πορεία πριν το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, από ό,τι βλέπετε οι Άγγλοι και οι Γάλλοι, με το σχεδόν κόκκινο χρώμα είναι οι Άγγλοι, με το κόκκινο είναι οι Ιταλοί. Οι Ιταλοί έχουν τη Λιβύη και τη Σομαλία σαν απικίες. Οι Άγγλοι έχουν όλα τα υπόλοιπα, δηλαδή όλη σχεδόν την Ανατολική Αφρική, όλη την Δυτική Αφρική την έχουν οι Γάλλοι και έχουν οι Βέλγοι το Κονγκό, την Κεντρική Αφρική ας πούμε, και οι πράσινες δύο περιοχές που βλέπετε είναι ακόμα της Πορτογαλίας. Στην ουσία η μεγαλύτερη απικιοκρατική χώρα πριν το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο είναι η Αγγλία και η Γαλλία. Αυτές οι δύο χώρες τώρα που θα το δείτε και στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο πως ήταν τελικά, γιατί οι Γερμανοί στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, έχετε υπόψη σας, καταλάβανε σχεδόν όλη την Ευρώπη, και οι Άγγλοι που ακόμα δεν είχαν χάσει από τους Γερμανούς, δεν είχε καταληφθεί ποτέ το νησί τους από τους Γερμανούς, δεν πολεμάγανε στην Ευρώπη οι Γερμανοί, οι Άγγλοι με τους Γερμανούς. Οι Άγγλοι πολεμάγανε στην Αφρική τους Ιταλούς και μετά τους Γερμανούς. Όλοι λέγανε, ας πούμε, γιατί δεν πολεμάτε στην Ευρώπη. Και ειδικά όταν οι Γερμανοί στράφηκαν στο ανατολικό μέτωπο εναντίον της Ρωσίας, που σημαίνει ότι αν άνοιγε στο δυτικό μέτωπο που ζητάγανε, ας πούμε, συνέχεια οι Ρώσοι, δηλαδή μια απόβαση στη Γαλλία ή στη Βέλγιο, Ολλανδία, δεν ξέρω πού, για να ξεκινήσεις τουλάχιστον να αναγκάσει τους Γερμανούς να πολεμάνε σε δύο μέρη, οι Άγγλοι πολεμάγανε στη Βόρεια Αφρική, στην Ανατολική Αφρική. Οι Γάλλοι είχαν καταληφθεί και στην ουσία τις περιοχές τους τις διεκδικούσαν και πολεμούσαν πάλι οι Άγγλοι για αυτές, και όλοι λέγανε γιατί το κάνει η Αγγλία, ας πούμε, ενώ δεν πολεμάει κανονικά τους Γερμανούς. Όπως θα δείτε το χάρτη που βλέπετε εδώ με τα χρώματα, τους Άγγλους δεν τους ενδιαφέρει η Ευρώπη. Μην ακούτε αυτά που λένε ότι οι σύμμαχοι θέλανε να βοηθήσουν κλπ. Οι Άγγλοι είχαν τις Ινδίες, είχαν το Ιράκ, είχαν τα πετρέλαια, θέλανε να κρατήσουν τη διαδρομή της Αγγλίας, της Μεγάλης Βρετανίας, με το Γιβραλτάρ που ήταν δικό τους, με τη Μάλτα που ήταν δικιά τους, με την Ελλάδα που είδατε ότι μετά που τέλειωσε ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, στην ουσία ανήκαμε στους Άγγλους, με την Αίγυπτο και όλες τις χώρες της περιοχής, με τη διόρυγα του Σουέζ, η διαδρομή που βλέπετε για να φτάσει στην Ινδία, τα πετρέλαια του Ιράκ και το Περσικό κόλπο. Για τα πετρέλαια σκοτωνόντουσαν οι Άγγλοι και για αυτές τις εισαγωγές που κάνανε από τις Ινδίες, από τις απικίες τους. Αυτό τους ενδιαφέρει, να κρατήσουν ανοιχτή αυτή τη διαδρομή. Γι' αυτό πολεμάγανε στη Βόρεια Αφρική. Δεν τους και όταν καρφάγει στην Ευρώπη και ας λένε ό,τι θέλουν. Όταν τελικά μπήκαν και οι Αμερικάνοι στον πόλεμο εναντίον της Γερμανίας και κάναν τελικά την απόβαση στην Νορμανδία που λέμε ανοίξαν το μέτωπο, και παράλληλα από την Αφρική ανεβήκανε και στην Ιταλία, στη Σικελία που κάνανε απόβαση. Αυτό το κάνανε όταν πια οι Ρώσοι είχαν αντιστρέψει το μέτωπο και κινιόντουσαν να καταλάβουν τη Γερμανία και το Βερολίνο. Τότε τρέχανε οι Αμερικάνοι και οι Άγγλοι για να προλάβουν στην ουσία να έχουν και αυτοί μερίδιο. Την ιστορία την αλλάξαν τελικά οι νικητές. Δηλαδή, Άγγλοι, Αμερικάνοι και Ρώσοι είπαν τελικά ότι η συμμαχία ανήκει στους Γερμανούς. Στην ουσία, οι Ρώσοι νικάγανε τους Γερμανούς. Βέβαια και οι Άγγλοι, πολεμώντας στη Βόρεια Αφρική, απασχολούσαν δυνάμεις των Γερμανών και των Ιταλών. Αλλά οι Άγγλοι δεν πολεμάγανε τους Γερμανούς στην ουσία στην Ευρώπη να απελευθερώσουν τις χώρες της Ευρώπης. Να διαφυλάξουν τη διαδρομή τους θέλανε με τα πετρέλαια. Επειδή ξέφυγα από το θέμα τώρα αυτό, θα το δούμε γενικότερα αυτό σε θέματα στρατηγικής. Γιατί σας λέω, άλλα λέει η ιστορία γράφεται από τους νικητές, και άλλα είναι τελικά αυτά που έχουν οι χώρες στο πίσω μέρος του κεφαλιού τους όταν
καταστρώνουν τις στρατηγικές τους για να πετύχουν τον τελικό τους στόχο. Φανταστείτε τώρα, όπως είπαμε, παγκοσμιοποίηση, έχοντας όλες αυτές τις αποικίες και έχοντας προϊόντα κλπ, να δουλεύουν οι αγορές, να βγάζουν λεφτά και να κινούνται. Εδώ βλέπουμε τώρα πώς τελικά ήταν στον πόλεμο ακριβώς οι αποικίες το 1945. Βλέπετε, το κόκκινο είναι τώρα η Αγγλία. Βλέπετε δηλαδή αυτό που σας έλεγα πριν. Οι χώρες οι οποίες ενδιαφέρουν είναι αυτές που είναι στη διαδρομή του πετρελαίου και των προϊόντων που έρχονται από την Ινδία. Το μπλε είναι η Γαλλία, το οποίο μετά αφού έχασε παρέλθαν πάλι στην κατοχή των Άγγλων. Και για να σας δώσω ένα στοιχείο να καταλάβετε τι ακριβώς έγινε τότε, μέχρι τον πόλεμο του 1945 υπήρχαν συνολικά 70 χώρες, όλες και όλες, στο χάρτη. 70 χώρες. Όλες οι άλλες ήταν αποικίες, δηλαδή τις είχαν καταλάβει οι 6, 7, 10 πιο δυνατές χώρες. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ξεκίνησαν πάρα πολλές χώρες να θέλουν φυσικά να ανεξαρτοποιηθούν. Σήμερα είμαστε 196 χώρες, σχεδόν 200 στον παγκόσμιο χάρτη. Προφανώς αυτές οι 130 χώρες απελευθερωθήκανε με αγώνες ή και μόνες τους, αλλά η συνέπεια ήταν ότι επειδή οι Άγγλοι και οι Γάλλοι, καταστραμμένοι από τον πόλεμο, δεν μπορούσαν να διατηρήσουν πλέον τη στρατιωτική ισχύ την οποία είχαν πριν τον πόλεμο για να κρατάνε αυτές τις αποικίες, άρχισαν όλοι να εξαρτοποιούνται. Οι Αμερικάνοι δε, οι οποίοι αναδείχθηκαν μετά τον πόλεμο η νέα αυτοκρατορία, στην ουσία πήρε τη θέση της Αγγλίας. Γιατί οι Αμερικάνοι και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και στο Δεύτερο μπαίνανε στον πόλεμο στο τέλος του πολέμου, αφού πλέον είχαν πουλήσει σε όλες τις εμπλακόμενες χώρες του πολέμου τα πάντα και είχαν αυξήσει τρομερά την παραγωγή τους και τα έσοδά τους. Μπαίνανε μετά στο τέλος και παίρνανε και το φιλέτο, το καλύτερο που λέμε, σαν νικητές. Όχι, δεν πολεμάγανε κι αυτοί. Και αυτοί πολεμάγανε. Αλλά άλλο να πολεμάς, όπως ας πούμε οι Άγγλοι, επί 7-8 χρόνια, και άλλο να μπαίνεις τα τελευταία 2-3 χρόνια, ας πούμε, στον πόλεμο και μόνο να απολαμβάνεις τελικά. Ενώ όλα τα προηγούμενα χρόνια πουλάγες σε όλους τους άλλους. Δηλαδή η παγκοσμιοποίηση στην ουσία είναι η αποικιοκρατία η οποία συνεχίστηκε και αργότερα εξελίχθηκε στο σημερινό σύστημα, στο οποίο όλες οι αγορές πλέον είναι ανοιχτές. Όποιος δεν είναι ανοιχτός ή πάει να κλείσει, του κάνουν μέχρι και πόλεμο. Αυτή είναι μια πρακτική την οποία την κάνανε, παραδείγματος χάρη, η Κίνα, που υπάρχει και αυτή σαν την Ελλάδα, ας πούμε, εδώ και 5-6 χρόνια. Κατόρθωσε να μένει 5-6 χρόνια, μάλλον επειδή δεν ερχόταν και σε επαφή με τους γύρω της, ας πούμε, και δεν την αλλοιώσανε, δεν ξέρω τι θα τις κάνανε μελλοντικά. Η Κίνα τη βάλανε, την πιέσανε, ας πούμε, να ανοίξει τα σύνορά της πάλι με όπλα. Δηλαδή οι Άγγλοι λέγανε, ας πούμε, να ανοίξουν τα σύνορα οι Κινέζοι για να πουλάνε στα λιμάνια τους τα προϊόντα τα αγγλικά και παράλληλα οι Άγγλοι να εισάγουν αυτά που θέλανε. Φτάσαμε στο σημείο οι Άγγλοι, να σας καταλάβετε, που λέμε ο πόλεμος του όπιου, πουλάγανε ναρκωτικά στους Κινέζους και παίρνανε προϊόντα που θέλανε. Και όταν πήραν χαμπάρι οι Κινέζοι μετά από κάποιο διάστημα ότι τελικά τα ναρκωτικά αυτά καταστρέφουν το λαό, όπως όλοι ξέρουν, τα ναρκωτικά είναι καταστροφή για τον άνθρωπο, αποφάσισε ο αυτοκράτορας ο τότε, ας πούμε, της Κίνας, δεν ξέρω τι, το 1840-1839 πότε ήταν, ότι απαγορεύω πλέον την εισαγωγή του οποίου και είναι και παράνομο όποιος την πουλάει, δηλαδή οι Άγγλοι. Οι Άγγλοι τώρα βρήκαν ευκαιρία εκεί, αυτό που λέμε το κάσους μπέλι, και έκαναν πόλεμο. Μάλιστα έκαναν 2 πολέμους, ας πούμε, για το όπιο. Δηλαδή με το ζόρι να σου πουλάω ναρκωτικά. Φανταστείτε ότι
άνοιξε την αγορά της η Κίνα γιατί τελικά έχασε με το ζόρι στους Άγγλους. Το ίδιο πάλι έγινε με την Ιαπωνία, η οποία η Ιαπωνία και αυτή πάλι μια χώρα με τα δικά της τα σκεπτικά και την κοινωνική της διαστρωμάτωση, σκέψη και πολιτισμό, δεν δέχονταν και αυτοί τους ξένους να πουλάνε τα προϊόντα τους. Κινιόταν στο εσωτερικό τους ή δεν ήθελε επαφή με τους άλλους. Οι Αμερικάνοι τότε, με τα μαύρα πλοία που λέμε τα λεγόμενα, του Μάθιου Πέρι, 10-15 χρόνια μετά, ας πούμε, από τον πόλεμο του οποίου στην Κίνα, το 1850, ας πούμε, 52-54, πότε ακριβώς ήταν, πήγανε με πλοία στο Τόκιο. Οι άλλοι λέγανε, τα είδαν τα πλοία και λένε μαύρα πλοία. Μαύρα πλοία ήταν επειδή ήταν ατμοκίνητα και βγάζανε καπνό από τα φουγάρα μαύρο. Ενώ οι Ιαπωνέζοι, ας πούμε, φανταστείτε, ήταν ακόμα με κάποια ξύλινα σκάφη, ας πούμε, και πάθανε τέτοιο σοκ που είδαν αυτά τα μηχανοκίνητα τέρατα, που κόντεψε ο μισός λαός του Τόκιο να φύγει από την πόλη γιατί φοβήθηκαν τα τέρατα αυτά. Αυτά ήταν τα μαύρα πλοία. Οι οποίοι Αμερικάνοι είπαν στους Ιαπωνέζους, ανοίξτε 4 λιμάνια που θέλουμε για να πουλάμε τα προϊόντα μας κλπ. Και λένε οι Ιαπωνέζοι όχι. Και τους κάναν πόλεμο βέβαια, χάσαν οι άλλοι αμέσως, γιατί ήταν τεχνολογικά πολύ πίσω. Δεν τίθεται θέμα. Αυτό χρησιμοποιούσε πάντα η Ευρώπη και η Αμερική, την τεχνολογία και ειδικά την στρατιωτική τεχνολογία και οπλισμό, που ήταν κατά πολύ ανώτερος από αυτές τις χώρες και τις εξανάγκαζε να ανοίγουν τα σύνορά τους προκειμένου να μπαίνουν στις αγορές τους. Από την άλλη, απαγορεύανε κιόλας οι Άγγλοι, οι Γάλλοι, οι Αμερικάνοι κλπ. Εισαγωγές προϊόντων των οποίων δεν θέλανε. Δηλαδή είχαν προστατευτισμό στο δικό τους το κομμάτι και στους άλλους απαιτούσαν να είναι όλοι ανοιχτοί. Γι' αυτό σας λέω, όλα είναι κάτω από το θέμα εξουσία. Άμα έχω εξουσία, κάνω ό,τι θέλω. Ο σκοπός είναι να σε βάλω κάτω από την εξουσία. Δηλαδή κάτω από τη θέλησή μου να κάνεις αυτό που θέλω. Οπότε η παγκοσμιοποίηση στην ουσία, ο σκοπός της είναι να ανοίγει τις αγορές παντού προκειμένου όλα τα προϊόντα όλων των χωρών να μπορούν να βρίσκουν αγορές για να πολλούνται. Και προφανώς όποιος είναι ισχυρός ανοίγει τις αγορές των άλλων και κρατάει τις δικές του σχεδόν κλειστές. Σας είπα και τα κεφάλαια τα οποία μπαινοβγαίνουν στις διάφορες χώρες ανάλογα με τα επιτόκια που δίνει κάθε χώρα προκειμένου να προσελκύσει, που λέμε, επενδυτές κλπ. Τα οποία, όπως σας είπα και για τον πληθωρισμό της Αμερικής, ο οποίος είναι εξαγόμενος και είναι ένα τρομερό οικονομικό όπλο, φανταστείτε κάτι αντίστοιχο είναι και τα κεφάλαια αυτά που εισραίουν σαν επενδύσεις. Μπορεί να λέμε εμείς, ωραία, έρχονται κεφάλαια γιατί τώρα είναι η αγορά μου ωραία, έχει φορολογικούς συντελεστές χαμηλούς. Δίνω κάποια μπόνους και κάποια προτερήματα αν έρθετε να επενδύσετε σε μένα. Το νόμισμά μου είναι φτηνό, άρα θα μπορείτε να έχετε μεγάλο περιθώριο κέρδους. Εισραίουν κάποια κεφάλαια, κάνουν αυτό που πρέπει να κάνουν αυτοί προκειμένου να βάλουν κέρδος. Στην πορεία όμως βγαίνουν, σας λέω, άλλες χώρες, οι οποίες λένε, εγώ προσφέρω καλύτερα π.χ. από την Ελλάδα, ελάτε σε μένα. Το κεφάλαιο φεύγει, δεν έχει κανένα θέμα. Φεύγοντας το κεφάλαιο όμως, διαλύει τα χρηματιστήρια, διαλύει την υποδομή της χώρας, γιατί επενδύαμε εμείς αυτά τα λεφτά, τα οποία τα λεφτά σηκωθήκαν και φύγανε και άρχισαν να καταρακούν τώρα την οικονομία μου. Δηλαδή μην βλέπετε ότι λέμε επενδύσεις, ωραία επενδύσεις. Σας λέω, 200 χώρες θέλουν επενδύσεις. Όλοι σκοτώνονται να προσελκύσουν κεφάλαια, επενδύσεις. Τα οποία κεφάλαια όμως ο σκοπός τους δεν είναι να έρθουν να φτιάξουν τη χώρα σου. Τα κεφάλαια έρχονται για να βγάλουν κέρδος αυτοί. Άρα, αν δεν έχεις εσύ οικονομικές πολιτικές σταθερές, στοχευμένες, προκειμένου να βγάζει η πραγματική σου οικονομία κέρδος, να βγάλει και ο άλλος, δεν το συζητάμε. Αλλά εγώ πρέπει να στοχεύω να βγάζει η οικονομία δικιά μου κέρδος. Δηλαδή, τι με νοιάζει εμένα τώρα αν ήρθαν στο χρηματιστήριο και επενδύσαν, ας πούμε, 50 δις. Ανεβάσαν το χρηματιστήριο, το κάνανε 100 δις και μετά τα ξεπουλήσαν όλα, πήραν τα 100 δις αυτά και φύγανε. Δηλαδή, βγάλαν κέρδος αυτοί και εμένα μου αφήσαν ένα χρηματιστήριο διαλυμένο. Αυτά δεν είναι
ανάπτυξη. Μην σας παραμυθιάζουν με τέτοια πράγματα. Η παγκοσμιοποίηση, ο σκοπός της είναι να ανοίξει τις αγορές σε όλο τον κόσμο, προκειμένου οι έχοντες κεφάλαια, τους λέμε κερδοσκόπους. Κερδοσκόπους δεν είναι κακό. Έχει ένα κεφάλαιο και θέλει να βγάλει κάποιο κέρδος. Αν τώρα εσύ τον αφήνεις και σε εκμεταλλεύεται, φταίς εσύ, δεν φταίει μόνο αυτός. Οπότε ανοίγουν τις αγορές, κρατάνε κλειστές τις δικές τους οι δυνατές χώρες, δημιουργούν, είπαμε, οι χώρες οι οποίες εξάγουν παραπάνω από όσο εισάγουν, και ειδικά αυτές οι οποίες εξάγουν υψηλά προϊόντα, υψηλής αξίας και εισάγουν πρώτες ύλες φτηνής αξίας, δημιουργούν πλεονάσματα στους ισολογισμούς τους των εξωτερικών συναλλαγών. Τα πλεονάσματα αυτά, αντί να μεταφέρονται πάλι σε αυτές τις χώρες που δημιουργήθηκαν τα ελλείμματα, γιατί είπαμε, παγκόσμια το άθροισμα, πλεονάσματα, ελλείμματα είναι 0. Φανταστείτε ότι κάθε χώρα το βράδυ έχει ένα χαρτί στο οποίο γράφει αριστερά σε μια στήλη εισαγωγές και δεξιά εξαγωγές. Έστω ότι είχα σήμερα η Ελλάδα 100 ευρώ εισαγωγές και είχα εξαγωγές 70 ευρώ. Παράλληλα, αυτά τα 30 ευρώ δημιουργήθηκαν πώς? 3 ευρώ στην Αγγλία είμαι μείον, 2 ευρώ είμαι στη Γερμανία μείον, είμαι 5 στην Κίνα, 4 στην Ιαπωνία και πάει λέγοντας. Αντίστοιχα, η Κίνα έχει μια σελίδα και αυτή το βράδυ που τη συμπληρώνει, ας πούμε χοντρικά, η οποία λέει: έχω εξαγωγές 100 ευρώ, εισαγωγές 20 ευρώ. Είχα συν 1 κέρδος που πούλησα στην Ελλάδα, συν 50 που πούλησα στην Αμερική, μείον 2 που πούλησα στη Ρωσία. Όλο αυτό το άθροισμα όμως όλων των χωρών τελικά κλείνει 0. Ό,τι πλεονάσματα έχει ο ένας, ελλείμματα θα έχει ο άλλος. Μεταξύ τους όλες τις χώρες θα είναι 0. Άρα τα πλεονάσματα, όταν τα δημιουργείς, κάτι πρέπει να τα κάνεις. Τι θα κάνουν αυτοί? Τα δανείζουν κιόλας. Δηλαδή, φανταστείτε την Ελλάδα με τη Γερμανία, που είμαστε στο ίδιο νόμισμα, στον ίδιο χώρο. Πουλάει τα προϊόντα τα γερμανικά η Γερμανία, βλέπε Mercedes και BMW, στους Έλληνες. Οι πρώτες ύλες που θα ήταν π.χ. μέταλλα, ή ας μην είναι αυτές τις πρώτες ύλες, τα πορτοκάλια που πουλάει η Ελλάδα και τα λεμόνια και τα λάδια, ή οι τσέλιες, ας τα αγόραζε από εμάς. Θα είχαμε υποτίθεται κλείσει μία διαφορά μεταξύ μας. Δεν θα είχα εγώ μόνο εισαγωγές από τη Γερμανία, θα είχα και εξαγωγές προς τη Γερμανία. Η Γερμανία όμως έχει μόνο εξαγωγές σε μένα, εγώ έχω μόνο εισαγωγές από τη Γερμανία, άρα εγώ είμαι ελληματικός, η Γερμανία είναι πλεονασματικός. Εφόσον είναι πλεονάσμα η Γερμανία, τα λεφτά αυτά τώρα τι κάνει? Έρχεται και μου τα δανείζει. Δηλαδή μου λέει: θα σου δώσω, όπως είμαστε στο πρόγραμμα που λέμε, με 2% λεφτά. Πού τα βρήκε τα λεφτά αυτή? Προφανώς είναι αυτά που πήρε από μένα, από την Ιταλία, από την Πορτογαλία, από όλες τις χώρες που εξήγαγε προϊόντα και δημιούργησε πλεονάσματα. Οπότε ξαναβγάζει πάλι λεφτά. Οπότε φαντάζεστε ότι εγώ συνέχεια χειροτερεύω. Στην πραγματικότητα τι σημαίνει? Όταν η χώρα έχει συγκεκριμένη ποσότητα χρημάτων φυσικών, δηλαδή όταν η Ελλάδα, είπαμε, μπήκε στο ευρώ και ανταλλάξαμε τα νομίσματά μας στη δραχμή με το ευρώ, τυπώσανε για την Ελλάδα πραγματικά λεφτά γύρω στα 35 δις ευρώ. Επειδή κάθε χρόνο η Ελλάδα δημιουργεί μονίμως διαφορά στο ισοζύγιο πληρωμό της ελληματικό, δηλαδή έχουμε περισσότερες εισαγωγές από ό,τι εξαγωγές, αυτά τα λεφτά, τα 35 δις, δεν έχουν μείνει στη χώρα. Σήμερα αυτά στην ουσία, να ζώσω καταλάβει, είναι γύρω στα 4 με 5 δις που έχουν μείνει. Όλα τα άλλα τα έχουμε χάσει επειδή τα δίνουμε για να εισάγουμε προϊόντα από άλλες αγορές. Γι' αυτό μας λείπει που λέμε και ρευστότητα. Το να δημιουργούμε, είπαμε, χρήμα εικονικά στις τράπεζες δεν έχει σχέση με το πραγματικό, το φυσικό χρήμα το οποίο το χρειαζόμαστε για να κάνουμε τις συναλλαγές μας. Εμείς δηλαδή έχουμε στεγνώσει σαν αγορά από φυσικό χρήμα. Αυτό δεν έχουμε. Παρεπιπτόντως εδώ πέρα, γιατί όταν θα συζητήσουμε και στα επόμενα επεισόδια για τα διάφορα στοιχεία της οικονομίας όπως ΑΕΠ κλπ. Ας πούμε σήμερα με την παγκοσμιοποίηση, με τα οικονομικά συστήματα, με τις οικονομικές θεωρίες, μπορούμε σιγά σιγά να μπαίνουμε σε ένα πνεύμα να καταλάβουμε το χρέος, το οποίο λέμε τελικά αν είναι βιώσιμο, δεν είναι βιώσιμο, πώς μπορούμε να το διαγράψουμε, πώς μπορούμε να το μειώσουμε, πώς συνεχίζουμε πάση περιπτώσει να έχουμε χρέος ή δεν ξέρω τι. Στα προηγούμενα επεισόδια έχουμε πει πάλι για τη δημιουργία του χρήματος, πώς δημιουργείται το χρέος. Όλα αυτά σιγά σιγά θα αρχίσετε να καταλαβαίνετε όταν δείτε
ισοζύγια πληρωμών, ΑΕΠ, και το κάθε ένα από αυτά φτιάξει κάτι στην βασική υποδομή την οποία χρειαζόμαστε, θα μπορούμε μετά να δούμε και λύσεις. Ας πούμε, δεν έχω πει καθόλου για λύση πώς μπορούμε να επιλύσουμε το θέμα του χρέους ή της χρεοκοπίας. Εγώ απλώς παρουσιάζω τι γίνεται. Φανταστείτε, ας πούμε, επίλυση που λέμε, μπορεί να τη λέει κάποιος και να μην την καταλαβαίνουμε, γιατί δεν έχουμε την υποδομή. Όπως είπαμε, δημιουργεί το χρήμα. Φανταστείτε πώς λυνόταν το χρέος αν θέλαν το 2010. Εφόσον χώρισαν η Ελλάδα 300 δις, με τα αποθεματικά τα οποία είμαστε υποχρεωμένοι να δίνουμε στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα 1%, σημαίνει ότι αν μας δίνει ένα φυσικό χρήμα το 1% των 300 δις, δηλαδή 3-4 δις, και μπαίναν στο σύστημα των κλασματικών αποθεμάτων το δικό μας, δεν υπήρχε λόγος να χρεοκοπήσει ποτέ η Ελλάδα. Δεν μας δώσαν όμως φυσικό χρήμα. Μας δώσανε δάνεια εικονικά. Όταν λέω εικονικά, γιατί πολλοί κόσμος πάλι σου λέει τι λέει τώρα αυτός εδώ πέρα, ας πούμε. Γι' αυτό δεν έχω μπει σε τέτοια θέματα, είναι πολύ δύσκολο να τα καταλάβετε. Δηλαδή και εγώ δεν τα καταλαβαίνω, ψάχνω συνέχεια να δω τι γίνεται με αυτά τα πράγματα. Φανταστείτε όταν λέμε πώς φορτώθηκε το δημόσιο χρέος, τελικά πού πήγανε και αυτά τα οποία πήραμε, δηλαδή τα δάνεια τα οποία πήρε η χώρα, τι γίνανε. Έχω ένα πίνακα εδώ πέρα, το οποίο έλεγα να το πούμε σε αργότερα επεισόδια, σε μετέπειτα επεισόδια, αλλά ας το δούμε τώρα επί τη ευκαιρία. Πού πήγαν, ας πούμε, τα δάνεια των μνημονίων. Η Ελλάδα υποτίθεται πήρε συνολικά 3 μνημόνια, 130 δις, 80 δις και 40 δις με τις ανακεφαλοποιήσεις κλπ. Έχει πάρει γύρω στα 250 δις χοντρά. Πάλι κανείς δεν ξέρει πόσα παίρνει, ούτε πόσο είναι το χρέος. Τα έχουμε πει αυτά. Δείτε, ας πούμε, έτσι από περιέργεια, επειδή το ανέφερα, πού πήγαν τελικά αυτά τα λεφτά, για όσους έχουν απορία. Τα στοιχεία είναι, ας πούμε, το Financial Times. Είναι, δηλαδή πήραμε συνολικά 250 δις, πληρώσαμε αποπληρωμές στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ανακεφαλοποίηση των τραπεζών, απομείωση χρέους, υποχρεώσεις ομολόγων, τόκους. Στην πραγματικότητα, στην οικονομία τη δικιά μας, από τα 250 δις ήρθαν οι λειτουργικές ανάγκες του δημοσίου, τα 27 δις, που και αυτά είναι επειδή η Ελλάδα εξακολουθούσε 3-4 χρόνια να είναι ελληματική στον προπολογισμό της, δηλαδή είχε περισσότερα έξοδα από ό,τι έσοδα, δηλαδή καλύπτανε στην ουσία κάποιες ανάγκες πληρωμής συντάξεων, μισθών κλπ. Που εκεί είναι, ας πούμε, τα έξοδα. Δηλαδή στην πραγματικότητα το 10% από όσων χρημάτων πήραμε πήγανε στο δημόσιο, που και αυτό σας λέω, τώρα που υποτίθεται είναι και πλεονασματικό, άντε εγώ σου λέω να μην είναι ισοσκελισμένο, δηλαδή έσοδα έξοδα 0. Άρα δεν θα πήγαινε τίποτα εδώ. Θα πήγαινε όλους από πληρωμή τόκων, ανακεφαλοποιήσεις, απομειώσεις. Δηλαδή μιλάμε τώρα ένα απίστευτο πράγμα. Πήραμε τόσα λεφτά, τα οποία σας λέω στην πραγματικότητα δεν τα πήραμε, εικονικά είναι. Πληρώσαμε ομόλογα, πληρώσαμε τόκους και πάει λέγοντας. Δηλαδή χώνουμε τη χώρα συνέχεια όλο πιο βαθιά για να κάνουμε τι? Να αποπληρώνουμε τόκους και. Κάτι άλλο πάλι που θέλω να πω, επειδή μας λένε κάποια πάλι απίθανα πράγματα και ήθελα να το αναφέρω κλείνοντας με αυτό. Λένε, ας πούμε, ότι εξασφαλίζει το δημόσιο τις καταθέσεις όλων, γιατί είναι βάση ευρωπαϊκού νόμου, ο οποίος λέει μέχρι 100.000 ευρώ οι καταθέσεις είναι διασφαλισμένες. Προσέξτε να δείτε τι γίνεται τώρα. Είπαμε, η Κεντρική Τράπεζα της Ελλάδος, που δεν είναι της Ελλάδος αλλά ιδιωτών, η Ελλάδα είπαμε έχει γύρω στο 9%, 8,93% για την ακρίβεια, συμμετοχή στην τράπεζα, είναι υποκατάστημα της Τράπεζας της Ευρώπης. Τα λεφτά τα οποία καταθέτουμε εμείς στις τράπεζες, τις ελληνικές, δίνουν το αποθεματικό τους στην Κεντρική Τράπεζα της Ελλάδος, που αυτή με τη σειρά της υποτίθεται είναι υποκατάστημα της Ευρώπης. Άρα στην ουσία η Τράπεζα της Ευρώπης κρατάει τα αποθεματικά μας. Άρα εγώ όταν πάω και ζητάω τα λεφτά μου, δεν τα ζητάω από τις τράπεζες εδώ.
τα ζητάω από την κεντρική τράπεζα. Έχουν βγάλει όμως το νόμο αυτό που λέει ότι διασφαλίζουμε τις καταθέσεις μέχρι 100.000, όχι οι κεντρικές τράπεζες, η Κεντρική Τράπεζα της Ευρώπης. Η κάθε χώρα χωριστά. Δηλαδή, ναι, μεν παίρνουν τα λεφτά που καταθέτουμε, παίρνουν το αποθεματικό, τη ρεζέρβα αυτή, αλλά για τα λεφτά τα ελληνικά υπεύθυνη είναι η Ελλάδα. Για τους τόκους, για τις καταθέσεις των Ισπανών υπεύθυνη είναι η Ισπανία. Όσοι νομίζουν τώρα ότι τα 100.000 είναι εγγυημένα που λένε, γι' αυτό σας λέω, λένε ό,τι θέλουν. Αυτά θα τα δείτε στην πορεία, αλλά για να τα καταλαβαίνετε πρέπει να έχουμε, είπαμε, μία υποδομή. Θα σας δείξω εδώ πέρα, ας πούμε τώρα, το Ταμείο Εγκυοδοσίας, το ελληνικό, το σκέλος κάλυψης των καταθέσεων, το οποίο το 2012, ας πούμε, υποτίθεται στον απολογισμό του το πλεόνασμα του σκέλους κάλυψης καταθέσεων, αυτό είναι σε εκατομμύρια εδώ πέρα, είναι 514 εκατομμύρια. Δηλαδή έχουν μισό δις. Αυτό εξασφαλίζει το 100.000 του καθενός μας. Μα άμα το διαιρέσεις αυτό εδώ, 5.000 άτομα θα πάρουν πίσω τα λεφτά τους. Όλοι οι υπόλοιποι. Τι λέμε, δηλαδή, τι κοροϊδεύουμε, ας πούμε. Και σας είπα, εμείς έχουμε βάλει στις τράπεζες, λέμε ότι έχουμε καταθέσει 168 δις, οι οποίες τώρα πρέπει να έχουν φτάσει 140. Αλλά τελικά, απλώς ο λαός, δηλαδή το 90-95% του λαού, δεν έχει τίποτα στην τράπεζα τώρα. Μιλάμε ό,τι θέλουμε τώρα. Ή τα έχει πάρει ήδη, ή τα έχει σηκώσει, ή τα έχει φάει εφορία. Αυτά είναι μάλλον λογαριασμοί του δημοσίου που ανακυκλώνονται και γυρνάνε και μας λένε πάλι ό,τι θέλουν. Αλλά άσχετα και από αυτό, με 1% αποθεματικό, είπαμε στα 150 δις που έχει η καταθέση η τράπεζα συνολικά. Μόνο 1,5 δις έχουν αυτοί. Εδώ σας έδειξα κυρίως ότι έχουν το ταμείο που εξασφαλίζει τις εγγυήσεις, ας πούμε, για να μας δώσει από 100.000 εγγυήσεις καταθέσεων, που το λένε και με στόμφο, ας πούμε, και καλά, για να μην φοβόμαστε και να είμαστε σίγουροι. Τι έχουν, 500 εκατομμύρια έχουν. 500 εκατομμύρια είναι 5.000. Άμα να δώσουμε 100.000 τώρα. Δεν τίθεται θέμα δηλαδή ότι λένε ό,τι θέλουν, εμείς πάλι παπαγαλίζουμε ό,τι μας λένε, ακολουθούμε τυφλά ό,τι μας λένε, γιατί δεν έχουμε κι εμείς, όχι την παιδεία και τη μόρφωση, δεν έχουμε τα στοιχεία, δεν έχουμε τη γνώση, δεν έχουμε τις απαντήσεις. Αυτός ο σκοπός ο οποίος ξεκίνησα όλες αυτές τις παρουσιάσεις, και δεν είναι οι παρουσιάσεις μου μόνο για την οικονομία, εμένα ο σκοπός μου είναι η στρατηγική και η δύναμή της. Να σας δείξω τι κάνει η στρατηγική. Όλα αυτά τα λέω προκειμένου να τα χρησιμοποιήσουμε στη στρατηγική, γιατί σας λέω όλα αυτά είναι εργαλεία. Είναι εργαλεία. Και τα οικονομικά και τα πολιτικά είναι εργαλεία της στρατηγικής. Αλλά για να καταλαβαίνεις τι σου λέει ο άλλος, πρέπει οπωσδήποτε να έχεις μάθει 5-10 πράγματα. Δηλαδή, μπορεί να μην ξέρουμε τι είναι το ομόλογο και να συζητάμε τώρα πώς θα επιλύσουμε το χρέος. Λοιπόν, σήμερα είπαμε για τις υπόλοιπες οικονομικές θεωρίες που υπάρχουν και ποιες κυριαρχούν στην Ευρώπη. Είπαμε η εμποροκρατία στην ουσία είναι αυτή που θέλει να μας περάσει η Γερμανία. Μονεταρισμός είναι αυτό που χρησιμοποιεί η Αμερική, ρίχνοντας συνέχεια χρήμα στην αγορά με τα QE. Θα σας πω τι είναι όλα αυτά στα επόμενα επεισόδια. Παράλληλα είναι και του Keynes οι θεωρίες που το κράτος να παρεμβαίνει όπου χρειάζεται προκειμένου να τονώσει την οικονομία για να μην υπάρχουν προβλήματα και κρίσεις και τυχόν χρεοκοπία. Κάτι που παρέλειψα για να μην το κάνουμε σε άλλη εκπομπή. Αυτή που ακούτε, ας πούμε, φιλελεύθερη οικονομία και νεοφιλελεύθερη οικονομία, δηλαδή στην ουσία η σχολή του Σικάγο, φανταστείτε ότι φιλελεύθεροι είναι αυτοί οι οποίοι λένε γενικότερα, εκτός από οικονομία και πολιτική και κοινωνία, είμαστε ελεύθεροι να κάνουμε γενικά ό,τι θέλουμε. Οι νεοφιλελεύθεροι πάλι το πάνε παραπέρα. Μπορούμε να κάνουμε τα πάντα και να μην παρεμβαίνει πουθενά το κράτος και να είμαστε τελείως ελεύθεροι. Όλα αυτά είναι θεωρίες οι οποίες γίνανε στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο του Σικάγο. Από εκεί βγήκανε, που λέμε, και οι θεωρίες του Σικάγο. Και τα παιδιά του Σικάγο που λέμε, που εφαρμόζουν αυτές τις θεωρίες, στην ουσία ήταν η Χιλή όταν είχε τον Αλιέντε πρόεδρο, έστειλε κάποιους ανθρώπους στο
Πανεπιστήμιο του Σικάγο, προκειμένου να μορφωθούν σε κάποια θέματα, προκειμένου να φτιάξει την οικονομία του και αυτά. Εν τω μεταξύ έγινε πραξικόπημα και ανέλαβε ο Πινοσέτ, ο οποίος τους κάλεσε πίσω και εκεί βρήκαν ευκαιρία να εφαρμόσουν κάποιες τρομερές θεωρίες αυτές τις νεοφιλελεύθερες, προκειμένου να αποκομίζει τρομερά κέρδη το κεφάλαιο και θεωρούν τώρα ότι παντού μπορεί να ισχύει αυτό και να γίνεται. Γι' αυτό σας λέω: υπάρχουν πολλές οικονομικές θεωρίες και αντιλήψεις. Όλες αυτές ο σκοπός τους είναι να σε βάλω κάτω από τη θέλησή μου, να σε έχω στην εξουσία μου, να εξουσιάζω, να είμαι ο πιο δυνατός από όλους. Η παγκοσμιοποίηση πάλι είναι, όπως είπαμε σήμερα, ο σκοπός να ανοίξουμε όλες τις αγορές προκειμένου να πουλάμε τα προϊόντα μας, προκειμένου να εισάγουμε ό,τι θέλουμε. Ο πιο δυνατός έχει κλειστές τις δικές του αγορές και υποχρεώνει τους άλλους να τις ανοίγουν, και όλα βασίζονται στο σύστημα της εμποροκρατίας, τον μερκαντιλισμό που λέμε, ο οποίος κυριαρχούσε από την εποχή της αποικιοκρατίας. Η οποία αποικιοκρατία στην ουσία αυτό γίνεται και τώρα. Απλώς δεν πας να καταλάβεις χώρα, καταλαμβάνεις την οικονομία της χρησιμοποιώντας εργαλεία, όπως σας είπα, εξαγωγή πληθωρισμού, επενδύσεις σε αυτές τις χώρες και μετά παίρνουν τα λεφτά πίσω. Θα σας δείξω πώς γίνονται οι οικονομικοί πόλεμοι. Γιατί οι πόλεμοι, είπαμε, είναι συνεχείς, δεν σταματάνε. Ο πόλεμος δεν σημαίνει είναι μόνο όπλα και βομβαρδισμοί κλπ. Είναι και πολιτική πίεση που εξασκώ και σε βάζω κάτω από την εξουσία μου, και οικονομικά όπλα που χρησιμοποιώ και βάζω την οικονομία σου κάτω από την εξουσία μου. Στην ουσία, εφόσον κάνεις ό,τι θέλω, δεν υπάρχει λόγος να σε βομβαρδίσω κιόλας. Μάλλον όταν δεν κάνεις αυτό που θέλω, φτάνουμε στο βομβαρδισμό. Σε μετέπειτα επεισόδια που θα μιλήσουμε και για πώς μπορούμε να επιλύσουμε το χρέος, ας πούμε, γενικότερα. Αν θέλουμε, δηλαδή, να δεχτούμε ότι τελικά θα πληρώνουμε για πάντα χρέος, άντε να το λύνουμε, ας πούμε, το θέμα, να βρούμε κάποιες λύσεις. Που λέμε τα παράλληλα νομίσματα, διατακτικές του δημοσίου και πολλά και πολλά και πολλά. Λοιπόν, αυτό είναι το σημερινό επεισόδιο. Στο επόμενο θα μιλήσουμε για να μάθουμε τα χρηματοπιστωτικά προϊόντα, πλούσιους, πλούτος κλπ. Να καταλαβαίνουμε τι συζητάμε όταν λέμε ομόλογα, παράγωγα κλπ. Και θα δείτε στην πορεία, όταν θα μπούμε σε άλλα θέματα γεωοικονομίας, γεωπολιτικής και γεωστρατηγικής, που αυτά είναι τα εργαλεία της στρατηγικής, θα δείτε ότι θα σας φαίνονται πολύ πιο ξεκάθαρα ορισμένα πράγματα, στα οποία μέχρι σήμερα νομίζουμε λανθασμένα ότι μας λένε. Και σας είπα, δεν φταίμε εμείς. Η απαντήση είναι εκεί έξω. Να κάτσεις να τις ψάξεις. Πού να βρεις το χρόνο όταν όλη μέρα βομβαρδίζεσαι και τρομοκρατείσαι με 1002 πράγματα και αγωνίζεσαι να επιβιώσεις για να βρεις δουλειά ή για να βελτιώσεις τη ζωή σου, προκειμένου να περνάς καλύτερα σε αυτή τη γη την οποία τελικά ήρθαμε, ας πούμε, να ζήσουμε. Αυτό σας λέω, θα δείτε ότι χρησιμοποιώντας γνώσεις τις οποίες τις έχουμε διάσπαρτες και άτακτα τοποθετημένες στο μυαλό μας, θα μπουν όλα σε μία τάξη και εν πάση περίπτωση θα μπορούμε, όταν ακούμε ή βλέπουμε ή ενημερωνόμαστε από 5-10 πηγές, ποιες λένε αλήθεια, ποιες πλησιάζουν στην αλήθεια, βγάζουμε τη δική μας άποψη, τη δική μας γνώμη. Σας ευχαριστώ πολύ.